Λέκο, εσάς θέλω. Εμένα. Μάλιστα. Δεν είσαι ο κύριος διευθυντής. Ο εκ των διευθυντών της εταιρείας Μπελαλής και Μακροχέρης. Εγώ είμαι ο Μπελαλής. Χαίρομαι πολύ. Σε τι μπορώ να σας φανώ χρήσιμος? Σε τίποτα. Εγώ μπορώ να σας φανώ χρήσιμος. Σεις. Μάλιστα. Ορίστε, παράστε. Καθίστε, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ορίστε, καθίστε. Ευχαριστώ. Να σας προσφέρω ένα ουίσκακι. Όχι, δεν πίνω ουίσκι. Ευχαριστώ. Γιατί? Πάει με τα στραγάλια. Δεν πειράζει. Αν υπάρχει κανένα τσίπουρο. Όχι, δεν έχουμε. Δεν πειράζει. Δεν χαλάς κόσμος. Όπως θέλετε. Σας ακούω. Θα μου λέτε, κύριε Μακροχέρη. Όχι, Μπελαλής. Με συγχωρείτε. Μακροχέρης είναι ο άλλος, συνεταίρος μου. Με τα μαλλιά. Τον κύριο Αλέκο τον έχετε πολύ καιρό στη δουλειά σας. Γιατί ρωτάτε? Τώρα θα μάθετε, κάντε λιγάκι υπομονή. Δεν μου λέτε, κύριε Μακροχέρη. Είπαμε Μπελαλής. Καλά, βρε αδερφέ. Όχι, καλά, βρε αδερφέ, Μπελαλής. Μα μην του δίνετε σημασία. Πώ να μην του δώσω σημασία? Έχω μαλλιά, ορίστε. Κοίτα ο άλλος, τούφες, δάσος. Εντάξει, εντάξει, Μπελαλής. Για πέστε μου, κύριε Μπελαλή. Μάλιστα. Δεν παρατηρήσατε στον κύριο Αλέκο τίποτε το ξεχωριστό? Ξεχωριστό? Βεβαίως. Ο κύριος Αλέκος είναι ένας λαμπρός νέος και ένας λαμπρός υπάλληλος. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος μαζί του που δεν ξέρω αν σας το είπε. Τι να μου πει? Πρόκειται να τον κάνω γαμπρό μου. Γαμπρό σας? Είναι αποφασισμένο. Δεν βλέπω τίποτα το αστείο. Βλέπω εγώ. Δεν μου το λέτε και εμένα να γελάσουμε παρέα. Να σας το πω, κύριε Μπελαλή. Είπαμε Μακροχέρης, κύριε. Μακροχέρης. Μπελαλής, κύριε. Μα εγώ τι είπα, Μπελαλής. Εγώ τι είπα. Με συγχωρείτε, κύριε Μπελαλή. Πάντως τον κύριο Αλέκο, κύριε Μπελαλή, αποκλείεται να τον κάνετε γαμπρό σας. Αποκλείεται. Απολύτως. Και γιατί, παρακαλώ? Γιατί απλούστατα ο κύριος Αλέκος είναι γυναίκα. Γυναίκα. Μάλιστα. Δεν μπορεί να είναι γυναίκα. Γυναίκα. Ας το διάλογο, κύριε. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε? Αυτά που σας λέω, κύριε, είναι η αλήθεια και μόνο η αλήθεια, χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Δηλαδή, τι εννοείτε όταν λέτε ότι είναι γυναίκα? Θέλετε να πείτε ότι είναι από εκείνους? Όχι, δεν είναι από εκείνους. Είναι από αυτές. Γυναίκα, κύριε Μακροχέρη. Μπελαλής, είπαμε. Μάλιστα. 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 Μπελαλής. Με συγχωρείτε, κύριε Μπελαλή. Γυναίκα. Γυναίκα. Σώσον, κύριε, εν το λαό σου. Σχέτη. Ολόσχετη. Και ευλόγησον την κληρονομία σου. Μπράβο, ρε Στέλλα, και δεν σου φαινότανε. Τι δεν της φαινότανε? Ότι μπορούσε να κάνει τέτοια πράγματα. Ποιανής δεν της φαινότανε? Τη Στέλλα. Ποια είναι η Στέλλα? Ο Αλέκος δεν. Ο Αλέκος είναι η Στέλλα. Τι λέμε τόση ώρα, κύριε? Δεν πήγα στα γάλια. Ορίστε. Είναι η δίδυμη αδελφή του Αλέκου που λείπει στην Αυστραλία και που φεύγοντας μου ανέθεσε να την προσέχω και να την προστατεύω. Καταλάβατε, κύριε? Όχι, κύριε, δεν κατάλαβα. Τι να σας κάνω εγώ, το πράγμα είναι πολύ απλό. Αντιθέτως, εγώ νομίζω ότι είναι πολύ μπερδεμένο. Έρχεσαι εδώ ξαφνικά και μου λες ο Αλέκος είναι Στέλλα. Και σαν ρωτώ, μπορείτε να το αποδείξετε? Τι να σας αποδείξω, κύριε, ψάξτε την. Να την ψάξω 100 φορές. Να την ψάξω! Είμαι αυτό, κύριε! Ακού να ψάξω τον Αλέκο! Ωραία λοιπόν! Κάντε γαμπρό τον Αλέκο και αφήστε την κόρη σας να τον ψάξει! Χαίρετε, κύριε! Για πού το βάλατε, κύριε? Έτσι αμολάνε τις τορπίλες και φεύγουνε! Έχουμε και δουλειές, κύριε! Έχετε και δουλειές! Αλλά εδώ μας ανάψατε δουλειές με φούντες! Δεν έχουμε να πούμε τίποτε άλλο, καλημέρα σας! Πώς δεν έχουμε, κύριε! Αν παραδεχτούμε ότι ο Αλέκος είναι γυναίκα. Λέω, αν παραδεχτούμε. Για ποιο λόγο παρουσιάστηκε εδώ σαν άντρας? Σιγά! Γιατί δεν παρουσιαζόταν σαν γυναίκα που θα την είχαμε στα όπα-όπα? Ακριβώς γι' αυτό, για να μην την έχετε στα όπα-όπα. Χαίρετε. Δηλαδή τι εννοείτε, κύριε? Ρωτήστε την ίδια να σας πει τι εννοώ. Χαίρετε, κύριε Μακροχέρη. Κύριε, κύριε! Σαμπά στην Καλαμάτα και αυτής με το καλό φέρε με ένα μαντήλι να δε σας τα λέμα.